Γεια σας παιδιά μου. Σήμερα θα παίξουμε Browser, λέω καλά. Σήμερα θα παίξουμε με ένα φίλο μου Roblox. Εδώ αυτή εδώ είναι ο Σερίφης. Τώρα εγώ ψάχνω το φίλο μου. Νικήσαμε, όπως βλέπετε. Πού είναι ο φίλος μου? Οκ, το ξέρω. Λοιπόν, αυτός είναι ο φίλος μου, ο Σέμπης. Μου λέει αν άρχισα το βίντεο. Ωραία, αφού άρχισα το βίντεο πάμε. Είμαι ένας κανονικός άνθρωπος. Μην με σκοτώσει κανένας. Με σκότωσαν. Και όπως το και το φίλο μου. Ωραία. Ναι. Άσε με. Ένα λεπτό, παιδιά, γιατί έχω κολλήσει. Τι πατάω? Να το χ. Ωραία, μπήκα. Απλά έπρεπε να πατήσω shop. Πού είναι ο φίλος μου τώρα?
Λέει ελληνικά, λέει. Ωραία. Αφού μιλάει ελληνικά, μας λέει γεια σε όλους. Αυτοί δεν την ξέρουν. Απλά είναι ένα ζώπι. Εγώ λέω να γίνει τέτοιο και να τη σκοτώσουμε. Να τους πω English or Spanish. The movers comemorate με τα κότα with the gay. Έχει μείνει, όπως κι εγώ. Δεν πρέπει να κουνάω. Έλα να είμαι κάτι. Όλα, μόνο αυτό είμαι. Πού είναι τώρα ο φίλος μου? Πρέπει να τρέξω. Να το φίλο. Θα το σκοτώσω μετά. No. Άσε με. Έχω δύο φίλους. Τι πατάω? Φύγε. Μπράβο, σκότωσες το Σέμπι. Σε παραδέχομαι. Πάρ' τα Σέμπι. Έλα! Τι? Μπαίνω μέσα στη λάπα και δεν με κοιτάει κανείς.
Όχι, περίμενε. Εγώ απλά λέω να κρυφτώ εδώ πέρα στην ντουλάπα και να περιμένω. Αν πεθάνω τώρα, παιδιά, κλείνω το βίντεο. Συγγνώμη, αλλά θα κλείσω το βίντεο. Αν πεθάνω, αν νικήσω, αν νικήσω, θέλω κάποιος να με κάνει φίλο, θα σας πω το όνομά μου και θα παίξουμε μαζί και θα το φτιάξω να παίρνει Robux εδώ, please donate. Να ξέρετε, παιδιά, σήμερα έχω γενέθλια, γι' αυτό σπάστε το like και πάμε 200 εγγραφόμενους. Άντε, bye. Τι είναι bye, καλά, πρέπει να χάσω. Λοιπόν, βγαίνω και τρέχω. 1, 2, τρέχω. Α, πόσο πολλά έχει εδώ. Α! Τρέχα. Μπες. Δεν υπάρχω. Εντάξει, έφυγε. Α! Αυτή είναι η πόστορ. Όχι, δεν είναι. Πάμε να τα πάρουμε όλα. Victory! Α, ωραία. Θα σας πω το όνομά μου. Θα το γράψω. Όποιος... Αυτό, παιδιά... Μην το κοιτάτε. Παιδιά, αυτό απλά κάνετε πως δεν το είδαμε. Λοιπόν, από εδώ ο φίλος μου Σέμπης που αυτό το έγραψε. Λοιπόν, σήμερα έχω γενέθλια και... Ναι. Μπρο, μην το κοιτάτε. Λοιπόν, θα παίξω ένα μάτς και όποιος έρθει σήμερα στο πάρτι μου και όποιος δει αυτό το βίντεο θα τον κάνω φίλο και θα του πω πως να παίζει, θα του πω του άλλου φίλου μου να το φτιάξει να παίρνει Robux. Αλλά όποιος έρθει, όποιος δει αυτό το βίντεο. Λοιπόν, για τώρα, ανά το φίλο μου. Ναι, αυτός εδώ ο φίλος μου θα σας δώσει Robux. Ένα λεπτό. Θες το βίντεο. Λοιπόν, και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Bye!